μη υποκριθείς εν στόμασιν ανθρώπων και εν της χείλεσής σου πρόσεχε. Δηλαδή μην υποκριθείς μπροστά στα λόγια που λέγουν οι άνθρωποι και να προσέχεις πώς θα μιλήσεις. Είναι μια μορφή, αυτό το ο δεύτερος στίχος, πως μας τα περιγράφει, είναι μια μορφή της διπροσώπου καρδίας. Και είναι η υποκρισία. Όταν κανείς υποκρίνεται, σας είπα, είναι μια μορφή. Στην πρώτη περίπτωση της διψυχίας, όταν λέγω δεν δέχομαι τον Θεό ή βρίζω τον Κύριον, τότε βεβαίως το πιστεύω πως το λέγω. Εδώ δεν το πιστεύω, αλλά υποκρίνουμε. Γιατί υποκρίνουμε? Γιατί έτσι τα πράγματα έρχονται στο περιβάλλον μου. Λέει εν στόμαση, προσέξτε, εν στόμαση ανθρώπων. Σε σχέση με εκείνα που λένε οι άλλοι άνθρωποι, εγώ τη στάση παίρνω απέναντι στο Θεό. Με άλλα λόγια, το θέμα αυτό του λόγου είναι πολύ σπουδαίο. Είπε κανείς ότι δεν έκανα και πράξεις τίποτε. Λέγει ο Άγιος Ιάκωβος πάλι 3,2, ήτης εν λόγω ούπτεϊ ούτως τέλειος ανήρ. Όποιος λέγει δεν έχει πτώσεις γλώσσης, αυτός είναι τέλειος άνθρωπος. Εξάλλου σε μια παραβολή λέει ο Κύριος, δούλε πονηρέ, λέγει, από τα λόγια σου θα σε κρίνω. Είναι πολύ σημαντικό. Μερικοί άνθρωποι νομίζουν ότι δεν έχει και πάρα πολύ σημασία, αλλά τα λόγια έχουν πολύ σημασία, κρίνουν τον άνθρωπο και ακόμη, αν θέλετε, δείχνουν ποιος εσωτερικά είναι. Η υποκρισία λοιπόν είναι πολλές φορές στους ανθρώπους μία πραγματικότητα. Από τι προέρχεται? Πρώτα από μία δειλία. Λέγουν οι άνθρωποι κάτι, οι άλλοι άνθρωποι, και εμείς από μία δειλία δεν μιλάμε. Ακόμη λέγουν και βλάσφημα πράγματα εναντίον του Θεού, εναντίον της Εκκλησίας, και εμείς δεν μιλάμε. Εδώ να κάνω μόνο μία διευκρίνηση ή καλύτερα μία διάκριση. Υπάρχουν περιπτώσεις που κάποτε δεν πρέπει να μιλήσουμε, αλλά θα κρίνουμε στον εαυτό μας αν τούτο είναι αποτέλεσμα δειλίας ή συνέσεως. Διότι δεν μπορούμε να πούμε ότι θα πετιόμαστε σε τα κοκοράκια με το παραμικρό που άλλος θα πει κάτι να διεκδικούμε ούτως υπήν τα δίκαια του Θεού. Αυτό θα ήταν περίεργο πράγμα, πολύ περίεργο. Υπάρχουν κάποτε, αγαπητέ μου, στιγμές βάθους κακίας. Προσέξτε, θα το πω άλλη μία φορά. Υπάρχουν εποχές, υπάρχουν μέρες και στιγμές μεγάλου βάθους κακίας, και τότε ο πιστός δεν ομιλεί. Ό,τι κι αν τελεσιουργείται φοβερόν γύρω του, τότε ο πιστός δεν ομιλεί. Θυμηθείτε τη σιωπή του Κυρίου ενώπιον των αρχιερέων και ενώπιον του Πιλάτου. Ο Κύριος μίλησε ελάχιστα. Αν θέλετε, μίλησε βασικά όταν προκλήθηκε από τον αρχιερέα τον Καϊάφα, αφού τον όρθισε ο αρχιερέας, ποιος είναι? Πες μας ποιος είσαι. Δείξε μας την ταυτότητά σου. Είσαι ο Υιός του Ευλογητού? Είσαι ο Μεσσία? Και ο Κύριος είπε ναι, είναι όπως το λέει. Και όχι μόνο αυτό, αλλά έδωκε και προφητική μαρτυρία. Αναφέρθηκε σε προφητεία, ώστε εκεί μίλησε ο Κύριος. Ήταν ανάγκη να ομιλήσει. Προκλήθηκε και σας είπα τον όρθισε ο αρχιερέας. Σε όλα τα άλλα ο Κύριος σιωπούσε. Θυμηθείτε τη φράση, δεν βλέπεις πόσα σου καταμαρτυρούν? Ο δε Ιησούς εσιώπη. Γιατί? Ήταν η στιγμή του βάθους του κακού. Τι να πεις?
Τι να πεις? Σε αυτές τις περιπτώσεις η καλύτερα απάντηση είναι η σιωπή. Αυτή η σιωπή δεν είναι προδοσία. Αυτή η σιωπή ούτε δειλία. Αυτή η σιωπή είναι σιωπή φρονήσεως. Έτσι θα λέγαμε, όταν ακούμε τους άλλους ανθρώπους να λέγουν ό,τι λέγουν, δεν πρέπει να μας διακρίνει δειλία. Πρέπει να μιλήσουμε, εκτός αν κρίνουμε ότι σας είπα τόση ώρα, που θα πρέπει τότε να μην μιλήσουμε. Ακόμη οι άνθρωποι υποκρίνονται όταν οι άλλοι μιλούν από μια ανθρωπαρέσκεια. Κατηγορούν την Εκκλησία και ακούν αυτοί οι άνθρωποι και δεν λένε μια κουβέντα για να αρέσουν σε εκείνους που κατηγορούν την Εκκλησία. Είναι δηλαδή αυτό που σας είπα, μια ανθρωπαρέσκεια. Είναι φοβερό πράγμα. Λέει ο Απόστολος Παύλος, εάν ήθελα να αρέσω στους ανθρώπους, δούλος Κυρίου δεν θα ήμουν. Ας το προσέχουμε αυτό, μην είμαστε ανθρωπάρεσκοι, να θέλουμε απλώς να αρέσουμε. Βλέπετε, λέει ο άλλος, ένα άγαρμπο, ένα ανόητο, άνοστο, βρώμικο, βλάσφημο, αστείο, ανέκδοτο, και εμείς για να μην τον κακοκαρδίσουμε, δηλαδή ανθρωπαρέσκεια, χαμογελούμε. Και όταν κάποτε από ένα τρίτο πρόσωπο ελεγχθούμε ότι μα γελούσες αυτά που έλεγε αυτός ή αυτή, λέγανε αυτά τα πράγματα και γελούσες, λέει να μην τους προσβάλλω. Ακούτε, να μην τους προσβάλλω. Αδελφοί μας, προσέξουμε αυτό το πράγμα. Αυτό είναι ανθρωπαρέσκεια. Αν λέγεται προσβολή αυτό, αυτός που προσέβαλε τον θέλει και την Εκκλησία, δηλαδή αυτός αμνηστεύεται. Εσύ τώρα να μην τους προσβάλλεις και τους κακοκαρδίσεις. Προσοχή. Τρίτο, μπορεί κάποτε να υποκρινόμεθα από συμφέροντα υλικά, διότι σκεφτόμαστε ότι έχουμε κάτι να χάσουμε από ανθρώπους που περιμένουμε. Μα μία θέση, μία εύνοια, χρήματα, ό,τι θέλετε. Θέλετε ακόμη και το χαμόγελό τους και την καλημέρα τους κάποτε. Που θα σας έλεγα σε αυτές τις περιπτώσεις, δεν την χρειαζόμαστε την καλημέρα τους. Μη μου πείτε είναι η καλημέρα του Θεού, και άλλη φορά σας έχω πει. Υπάρχει και η καλημέρα του διαβόλου. Μην το ξεχνάτε αυτό. Και τέλος, από κοινοδοξία. Μπορεί να υποκριθούμε για να μην πέσουμε εις τα μάτια των άλλων, μόνο και μόνο έτσι γιατί θέλουμε να έχουν μια υψηλή ιδέα για μας, ενώ αυτά τα πράγματα δεν είναι τι άλλο παρά μια κοινοδοξία. Πρέπει να έχουμε το θάρρος της γνώμης μας, αγαπητοί μου, σε ό,τι λέγουν οι άλλοι, αλλά και ταυτόχρονα να έχουμε μια σύνεση, μια περίσκεψη.